Καλησπέρα από μένα, είμαι ο Γρηγόρης και σήμερα θα δούμε ένα unboxing, μια πρώτη ματιά από τα καινούργια unit της DJI. Έχουμε το DJI Air Unit Pro και έχουμε και το Lite. Πάμε να ανοίξουμε πρώτα το Lite, να δούμε τι έχει η συσκευασία. Λοιπόν, τζελάκι, οδηγίες και το unit μας, το Lite, όπως σαν ψέμα είναι. Λοιπόν, εντάξει παιδιά, σοκ είναι πολύ μικρό, σοκ. Έχει και το φιλτράκι του πάνω που πρέπει να είναι κάτι σαν UV, κάτι τέτοιο πρέπει να είναι, προστατευτικό. Αυτά θα τα δείτε σε βίντεο, σε επόμενο βίντεο, σε σκάφος πάνω. Τώρα είναι μόνο για να δούμε πως είναι. Και έχουμε και εδώ λογικά τα βυθάκια του θα είναι και το καλυματάκι του. Ναι, ορίστε. Εντάξει, δεν τα βγάζω, δεν υπάρχει λόγος. Πίσω στο σακουλάκι του και νομίζω οι περισσότεροι εδώ περιμένετε για αυτό το κουτί, το οποίο θα περάσω ευθύς αμέσως. Πάμε και στο πολυπόθητο Pro, το οποίο έχει κάψει πολλούς από την ώρα που βγήκε. Λοιπόν, για πάμε να δούμε και αυτό εδώ. Παρά καμία σχέση με το πώς ήταν το 3. Για τα κεράκια είναι πολύ μικρά. Εγώ νόμιζα ότι θα είναι σαν του O3, 2 σαν το O3, αλλά είναι καμία σχέση, είναι πολύ πιο μικρά και στο πάνω του και σαν κεραιάκι. Ορίστε το unit και το module της κάμερας. Αυτή η κάμερα είναι που έχει φέρει μια αναστάτωση, διότι σε πολλά frame δεν ταιριάζει και πρέπει να γίνει η πατέντα ή να βγάλει η εταιρεία τώρα upgrade. Λοιπόν, overall αυτό είναι. Έχει και το καλωδιάκι του εδώ, το οποίο είναι ίδιο με το U3. Αυτά τώρα θα το βάλουμε σε σκάφος, και αυτό αλλά και αυτό, και θα έρθει βιντεάκι να δείτε και να συγκρίνετε. Αυτό ήταν για σήμερα. Ευχαριστώ, κάντε ένα like, ένα subscribe στο κανάλι, έρχονται και άλλα ωραία βιντεάκια. Stay tuned.